Εγώ είμαι το ζώο που κάθομαι και σ' ακούω, του λέω. Περίμενε να γίνει βουλευτής για να ξεσαλώσει. Φοβερό το κουβερλί. Αυτό εκεί τον βάλατε. Για να μεγαλώσει ο χώρος. Φέρε το πυριμπάκι. Εσείς. Έχω ένα πιο μεγάλο στην τράπεζα. Θα σας τον φέρω. Εσύ δηλαδή δεν παίζεις στην ομάδα. Για καμιά μπυρίμπα. Θα κάνουμε ζουρφίξ. Και ρουφίξ θα κάνουμε. Έχει λυσάξει. Και αν θελήσουμε, ενώ αν χρειαστούμε να ρίξουμε κανένα εξολέμιο, πες το μωρό μου. Η Λία έχει κάτω το κλειδί και θα κάνει τις κρατήσεις. Πώς κάνεις το κομμωτήριο? Έτσι. Μην γίνει και καμιά παρτούζα διαλαχών της προσοχής. Διαλαχούσεις. Η Κική είναι βρε κορίτσια, τι πάθατε? Άνοιξε ρίτσα μου. Δεν παραγγέλνουμε καμιά πίτσα. Έχω ταράξει τα γαϊδάκια. Αν θέλουν τα κορίτσια, πάντως είναι διαιτικά. Διαιτητικά. Τι έγινε, Κυριακούλα, πού πας? Δεν μας Πιάσανε το μένιο. Ποιος? Σιγά. Η αστυνομία για οπλοφορία. Σιγά τα λάχανα. Δεν μπορώ να μείνω σπίτι μόνη μου. Μου στείλανε πάλι ένα κουτί. Κάνα μουσχοσάπουνο με καρφίτσες. Όχι, σκατά. Τι? Σκατά σου λέω, σβουνιές. Έλα, μωράκι μου. Μπόρα είναι, θα περάσει. Με το παιδί τι έκανες? Το πήρε η μάνα μου στο χωριό. Δεν μπορώ να πάω, θα με βρουν αμέσως. Μπας και σε ακολούθησε κανένας? Και να την ακολούθησε, τι πειράζει? Ένα σωρό γραφεία είναι εδώ μέσα. Θα σε πάρω το βράδυ στο σπίτι. Και αύριο θα σε πάμε στο εξοχικό, στην Καλυθέα. Πέτρες κουβαλά. Χαρταδούρα. Χρεόγραφα, επιταγές, γραμμάτια. Τα πήρε ο Μένιος από τη θηρίδα για να τα τακτοποιήσουμε. Δεν ξέρω τι να τα κάνω τώρα. Θα μου τα δώσεις να τα ξαναβάλω στη θηρίδα. Έλα ρε παιδιά, ας κάνουμε καινούριο να ρεμίσει λίγο και κικίτσα. Προχτές είχα την κουμπάρο στο ιατρείο, την Άντζελα. Να τη φέρω καμιά μέρα. Τώρα που θα λείπει και η Κική. Δεν είσαι καλά. Που θα μας φέρεις εδώ μέσα το πουταναριό.